Όσο να μιλάς με κάποιον της Β' ομάδος, λένε ότι είσαι μαζί του. Και φυσικά εκτοξεύονται κατηγορίες έρθεν κακήθεν, εννοείται προς μεγάλη χαρά των Αλβανών, αφού σύμφωνα με τη γνωστή παροιμία ο Λύκος στην Αλαμπουμπούλα χαίρεται. Έχοντας υπόψη μου ότι το ελληνικό έθνος έχει πληρώσει πανάκριβα τους κατά καιρούς εθνικούς διχασμούς, με αποκορύφωμα την τραγωδία της μικρασιατικής καταστροφής το 1922, αλλά και αυτό που γράφει στην περιλάλητη διαθήκη του ο διαπρεπής και Άγιος προκάτοχός μου Σεβαστιανός ισχύσεν τη ενώση. Ελλάδα ενωμένη, ποτέ νικημένη. Ελλάδα ενωμένη, ποτέ νικημένη. Απευθύνομαι στους αδελφούς βορειοϊπηρώτες, τους οποίους υπερβαλλόντως αγαπώ και το γνωρίζουν αυτό, για να τους πω ως πρεσβύτερος αδελφός. Αδέλφια μου βορειοϊπηρώτες, δεν έχετε ακούσει ότι η Επανάσταση του 1821 εκινδύνευσε να σβήσει από την επιδρομή του Ιμπραήμ στην Πελοπόννησο και ακριβώς τότε οι Έλληνες, οι διάφοροι οπλαρχηγοί και πολιτικοί, είχαν φυλακισμένον ποιον? Τον πολέμαρχο και ήρωα Θεόδωρο Κολοκοτρώνη. Δεν ακούσατε ότι κάποια από τις κυβερνήσεις εκείνης της εποχής πήραζε αβέρτα διπλώματα και ονόμαζε κάποιους, συγχωρήστε μου την έκφραση, τελεκέδες, τους ονόμαζε στρατηγούς, και χρειάστηκε να βρεθεί ο σεμνός και γενναίος Μάρκος Μπότσαρης για να σκίσει το δίπλωμα και να πει ότι στην μάχη θα φανεί ποιος αξίζει. Δεν ξέρετε βορειοϊπηρώτες ότι ο ήρωας Γεώργιος Καραϊσκάκης πέθανε χτυπημένος από αδελφικό βόλι? Τι πρώτο και τι δεύτερο να σας θυμίσω, η καρδιά μου συντρίβεται. Οι ήρωες του γένους μας οδηγούν. Οι ήρωες του γένους μας οδηγούν. Και η σκέψη μου σταματάει μπροστά σε αυτήν την αγίποτη τραγωδία του διχασμού που συγκλονίζει το χώρο της πολύπαθης Βορείου Υπήρου. Γι' αυτό δεν θα σας το πω εγώ. Θα αφήσω να σας το πει ο εθνικός μας ποιητής, ο Διονύσιος Σολωμός, μέσα από τον ύμνο στην ελευθερία που είναι και ο εθνικός μας ύμνος. Λέει ο Σολωμός: η διχόνοια που βαστάει ένα σκύπτρο ειδωλερή, καθενός χαμογελάει, πάρ' το λέγοντας κι εσύ. Κι το σκύπτρο που σας δείχνει έχει αληθινά ωραία φλωριά. Μην το πιάστε, γιατί ρίχνει σε δάκρυα θλιβερά. Από στόμα όπου φθονάει, παλικάρια ας μην ποθεί, πως το χέρι σας χτυπάει του αδελφού την κεφαλή. Μην υπούν στο στοχασμό τους τα ξένα έθνη αληθινά. Εάν μισώνται ανάμεσό τους, δεν τους πρέπει ελευθεριά. Στο αίμα αυτό που δεν πονείται για πατρίδα, για θρησκιά, σας ορκίζω, αγκαλιαστείτε σαν αδέλφια καρδιακά. Πόσο λύπη στοχαστείτε, πόσο ακόμα να πάρθει, πάντα η νίκη αν ενωθείτε, πάντα εσάς θα ακολουθεί. Όλοι ενωμένοι στο κοινό αγώνα, όλοι ενωμένοι στο κοινό αγώνα. Αυτά λέει, αγαπητοί αδελφοί, ο εθνικός μας ποιητής. Για σκεφτείτε, τι μπορεί να πούν οι ξένοι
μα περισσότερο οι Έλληνες της ελεύθερης πατρίδας. Τι θα πούν? Εάν μισούνται ανάμεσό τους, δεν τους πρέπει η ελευθεριά. Θέλετε λοιπόν, αδελφοί βορειοϊπηρώτες, να είστε ανάξιοι